Γεια σου Πυθαγόρα, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, ρε, πως έχω, αλήθεια. Γεια σου Μαρίνα. Είναι νομίζω η τέταρτη φορά που θα εμφανιστώ στο κανάλι σου. Τρίτη. Θα σου πω, η πρώτη ήταν, δεν θυμάμαι τώρα, Ρεζίλη, στην παρουσίασή μου. Ναι. Η δεύτερη ήταν όταν με είχες πετύχει στην Αθήνα, που είχες έρθει να με δεις και με τρόμαξες και είχα πάθει εγκεφαλικό. Και η τρίτη ήταν που μας είχε ζητήσει να πούμε για τον ένα χρόνο Μαρίνα, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά, αυτό το είχα ξεχάσει. Εγώ σου είπα, είμαι φαν και σε βλέπω, αλλά δεν με πιστεύεις. Λοιπόν, τώρα ήρθε να μας κάνουν και τους δύο Ρεζίλη. Πυθαγόρα, δεν ξέρω αν στο έχω πει ποτέ. Κάτσε να πιάσω. Το τετράδιο που έχει μέσα τις ερωτήσεις. Δεν ξέρω αν στο έχω πει ποτέ, αλλά εγώ ξεκίνησα να σε παρακολουθώ γύρω στο 2018. Και συγκεκριμένα τον Αύγουστο του 2018 είχες βγάλει μια φωτογραφία, δεν ξέρω ποιο βιβλίο κράταγες. Δεν έχω ιδέα ποιο βιβλίο κράταγες. Ήσουνα μέσα στη θάλασσα, φαινόταν η πλάτη σου και ότι κρατάς βιβλίο μέσα στη θάλασσα και διαβάζεις. Α, τη φωτογραφία προφίλ που έχω, ακόμη νομίζω είναι αυτό, δεν είναι? Όχι, όχι. Είσαι πλάτη, φαίνεται η πλάτη σου και διαβάζεις. Έχω να σου πω ότι εγώ τότε, που ήταν μια περίοδος για μένα που έψαχνα να βρω το ποια είμαι εγώ, σαν Μαρίνα, απέκτησα ένα crush, όπως το λέμε στα ελληνικά. Λοιπόν, απέκτησα ένα crush μαζί σου και ξεκίνησα να σε παρακολουθώ μανιωδώς. Να βλέπω τι προτείνεις, να διαβάζω κάποια που προτείνεις, όχι όλα. Γιατί σου λέω, ήμουν σε μια φάση γυμναστήρια, διατροφές και δεν μπορούσα να διαβάζω όπως διάβαζες. Okay. Λοιπόν, και τρώω το κράς που λες μαζί σου, έχω φάει τρελό κράς, ξεκινάω το κανάλι και είμαι σε φάση, έλα, τώρα έχετε κάτι να πείτε, στείλ του. Κάθε μέρα έλεγα, αύριο, τώρα είναι αργά, αύριο. Και κάποια στιγμή μου έρχονται κάτι ηχητικά που δεν πρόκειται να τα ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. Το οποίο, το πρώτο ηχητικό λέει, «Γεια σου, είμαι ο Πυθαγόρας και έχω να σου πω ότι είμαι ο στόκερ σου». Εν τω μεταξύ, ακούγεται στη φωνή σου ότι αγχώνεσαι. Ναι. Ότι είμαι ο στόκερ της. Και ήθελα να με κάνεις report βασικά και να πεις τι είναι αυτός ο τρελός εδώ πέρα, τι μου στέλνει ρε παιδί μου. Λοιπόν, και έχω να σου πω ότι εγώ εκείνη τη στιγμή είμαι σε φάση, «Μου στείλε το κράς!» Και ξεκινάω και τσιρίζω, τρόμαξα την αδερφή μου που ήταν στο δίπλα δωμάτιο. Ξεκινάω και τσιρίζω και έρχεται μέσα και μου λέει, τι έγινε. Και της λέω, «Μου στείλε ο Πυθαγόρας Ελευθεριάδης, συγγραφέας». «Όχι, αλλά περιμένουμε να εκδοθεί. Κι εγώ είμαι έτσι». Και μου λέει η αδερφή μου, «Και τι σου στείλε, ότι σε θέλει?» «Όχι, ότι με παρακολουθεί στο κανάλι». «Άστε διάλε Μαρίνα». Και τι νομίζω ήταν τότε με σένα, το ότι ουσιαστικά πραγματικά σε έβλεπα συνέχεια και σου το ξαναλέω και τώρα ότι συνεχίζω να σε βλέπω ρε παιδί μου και ειδικά σου λέω όταν κοιμόμουν, όταν πήγαινα να κοιμηθώ, δηλαδή σιγά σιγά όταν έβγαλα δόντια, τα βραδινά ποτέ κτλ. Και σε άκουα και με ηρεμούσε αυτό. Γιατί σε έκανες βίντεο 50 λεπτά, 5 ώρες κτλ. Και λέω εδώ είμαστε, βάζω εδώ μέχρι το πρωί παίζει. Και ουσιαστικά κάθε φορά, ξέρεις, έλεγα θα τη στείλω και λένε είναι τόσο άσχημο, ξέρεις, να επικρατούν τα hate comments, ας πούμε, στα social και όχι τα σωστά, τα καλά. Και να λέω εσύ στείλ της, δεν είναι ντροπή, στείλ της και πες ότι πραγματικά σε βλέπω σχεδόν κάθε μέρα. Γιατί τότε δεν είχα παρακολουθήσει το προφίλ σου από την αρχή του καναλιού. Και τα παίρνα όλα μαζί, σβάρνα και σε βλέπα κάθε μέρα και λέω πες της το. Και έτσι ξεκίνησε αυτή η φιλία. Και είναι αλήθεια, στο λέω, πάλι τρέμω και εσύ ειδικά το είδες, το έζησες. Όταν ήρθες σε ένα ξεμαλιασμό, δηλαδή ήσουν έξαλλη εκείνη την ημέρα, αλλά αυτός ο έρωτας δεν ευωδόθηκε ποτέ. Έμεινε μια πολύ καλή φιλία, αυτό είναι το σημαντικό. Να σου πω κάτι, λένε ότι ένας άνθρωπος μπορεί να χαλάσει, μπορεί να σταματήσει να υφίσταται, ενώ μια φιλία είναι πάρα πολύ δύσκολο να χαλάσει. Να γίνει έρωτας... Είναι σίγουρα πιο δύσκολο να χαλάσει από έρωτα, πιστεύω, σίγουρα. Λοιπόν, να γίνει έρωτας μπορεί. Αλλά λυπάμαι που στο λέω, είμαι πιασμένη. Έχω το χρόνο. Ναι. Άφησε με εμένα με τα βιβλία μου. Λοιπόν, single για μια ζωή. Όχι single, κοντζόν τον Ματία σε πήρα.
Ναι, όντως, τέλος πάντων. Ναι, Μαρίνα, δεν είμαστε εδώ πέρα για την προσωπική μας ζωή. Είμαστε εδώ πέρα για τα βιβλία. Λοιπόν, απλά ήθελα να σου το πω. Ευχαριστώ λοιπόν που το μοιράστηκες μπροστά σε όλους. Δεν είναι εύκολο να πεις ότι είχες κράσει με έναν άνθρωπο. Έχω να σου πω ότι η ερωτήση είναι 20. Ωραία. Και ότι την τελευταία ερώτηση δεν την έκανα εγώ. Okay. Το τονίζω ότι δεν την έκανα εγώ. Okay. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση είναι πότε ξεκίνησες να γράφεις. Εγώ θα πω κάπου εδώ ότι γνωρίζω ότι γράφεις σχεδόν από πάντα, ότι στην εφηβεία πρώτη-δευτέρα γυμνασίου είχες γράψει ένα βιβλίο το οποίο ο μπαμπάς σου το έκδοσε και το μοιράσατε, νομίζω, στους καθηγητές σου, αν θυμάμαι σωστά. Ναι, ουσιαστικά για να απαντήσω, ρε παιδί μου, στην ερώτηση αυτή και να είμαι to the point, είναι ότι όντως έγραφα από πάντα, με τη λογική του γράφω από πάντα. Δηλαδή, θυμάμαι, ας πούμε, ότι είχαμε έκθεση γλώσσα και τα λοιπά στο δημοτικό και μας έλεγε κύριε πρέπει να γράψουμε για παράδειγμα μια σελίδα και εγώ σου συνέχισα να γράφω 3-4 σελίδες, έμενα στο διάλειμμα μέσα, θυμάμαι, και μου έλεγε κύριε ότι θα αγορά. Αυτή τότε πίστευε, εγώ το κάνω για τους βαθμούς, το οποίο εμένα δεν με διέφερε, δηλαδή να το κάνω για να μου βάλει παραπάνω βαθμό. Εγώ το έκανα γιατί πραγματικά όταν απλώς ξεκινούσα να γράφω, χανόμουν στις λέξεις αυτές. Οπότε ήθελα να γράψω και να γράψω και κανένας δεν μου είχε πει ότι αυτό θα μπορούσε να είναι κάτι, ξέρεις, ιδιαίτερο. Η δασκάλα έμεινε κυρίως στο κομμάτι του Πυθαγόρας γράφει για να πάρει βαθμούς. Anyway, οπότε έγραφα με αυτόν τον τρόπο, να σου δώσω να καταλάβεις. Και μετά στην πρώτη γυμνασίου, όντως, κατά τη διάρκεια των εξετάσεων, Ιούνιος ήταν περίπου, Μάιος-Ιούνιος, έγραψα μέσα περίπου 5 με 6 μέρες κατά τη διάρκεια που πήγαινα να δώσω ιστορία, το μάθημα της ιστορίας. Ένα βιβλίο που λεγόταν Ταξίδι στον χρόνο. Θεωρώ ότι είναι μία μίξη Πιταγκό με Χάρι Πότερ και στοιχειωμένο πλοίο, ένα θρίλερ που είχα δει. Είναι μια μίξη όλων σε Πυθαγόρα. Το οποίο το είχα γράψει και όπως πάντα, γιατί τα περισσότερα τα άφηνα στο κομμωδίνο μου, ξέρεις, δεν τα είχα δώσει κάπου να εκδοθούν κτλ. Μου το είχε κάνει όντως έκπληξη ο μπαμπάς μου, δηλαδή είσαι καλά διαβασμένη σε αυτό. Είχε εκδώσει περίπου 200 με 300 αντίτυπα και τα είχαμε μοιράσει, ρε παιδί μου, σε φίλους, σε καθηγητές κτλ. Αυτό έτσι είναι το πρώτο. Έχω ακόμα αντίτυπο. Νομίζω έχουμε πάντως γενικά in total 4. Έχουν περισσέψει από τότε. Δεν νοιάζει τι θα κάνει. Νομίζω ότι σου αξίζει ένα αντίτυπο. Πάρα πολύ, να είστε καλά. Η δεύτερη ερώτηση είναι πότε, πώς και γιατί ξεκίνησε το Bookstagram και ποια ήταν η αφορμή, κάτι το οποίο έχω να πω ότι δεν γνωρίζω. Ωραία. Λοιπόν, το Bookstagram νομίζω το ξεκίνησα γύρω στο 2018 με 19, δεν θυμάμαι, νομίζω πρέπει να ήταν 18. Μάρτιος 18, κάπου εκεί Απρίλιος. Από τη στιγμή που θυμάμαι τη φωτογραφία Αύγουστο του 18 και είμαι σίγουρη ότι είναι Αύγουστο. Έχεις δίκιο. Πρέπει να ήταν 18, ναι. Λοιπόν, εγώ θυμάμαι τότε ότι είχα δει μια κοπέλα, ένα προφίλ μιας κοπέλας και θυμάμαι ότι άνοιγε ένα δέμα από κάποιες εκδόσεις, δεν θυμάμαι ποιες, και θυμάμαι που έλεγε ευχαριστώ πάρα πολύ που μου στείλατε το βιβλίο. Εγώ το ακολουθούσα, ξέρεις, δηλαδή 1-2 λογαριασμούς με βιβλία. Και όταν είπε ευχαριστώ πολύ, της έστειλα μήνυμα και της λέω να σε ρωτήσω κάτι, λέω, γιατί τους ευχαριστείς, ξέρεις, που αγόρασες το βιβλίο. Και μου λέει, δεν το αγόρασα, λέει, μου το έστειλαν. Και λέω, πώς γίνεται, λέω, αυτό το πράγμα να σου στείλουν, λέω, δεν ήξερα καν τι είναι Bookstagram, Booktube και όλα αυτά. Και μου εξηγεί τη διαδικασία και λέω, εσύ, λέω, αυτό φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και μου λέει, στείλε, αν θέλεις κι εσύ. Εγώ εντωμεταξύ θυμάμαι ότι δεν είχα στείλει απευθείας, ότι επίτηδες πρώτα μπήκε στο μυαλό μου σαν ιδέα και λόγω της σχολής, επειδή είχα διαβάσει πολλά βιβλία, ξεκίνησα να ανεβάζω φωτογραφίες μόνο με βιβλία που είχα ήδη διαβάσει, για να έχω μια βάση στο προφίλ και μετά ξεκίνησα να στέλνω σε εκδοτικούς. Που ήμουν πολύ τυχερός, γιατί πραγματικά μου είχαν πει ναι, ενώ δεν είχα followers. Δεν ήταν ότι είχα αρκετούς και μου είπαν θα μπορούσα να το πουλήσω Πυθαγόρας. Αλλά θεωρώ ότι ήταν πολύ καλό το mail που είχα στείλει. Δηλαδή θυμάμαι το είχα ψάξει πάρα πολύ. Είχα πει θα σε πουλήσω όσο καλύτερα μπορείς και ακόμη και αν δεν έχεις followers, βρες από κάπου, ρε παιδί μου, κάποια θετικά σου που μπορείς να τα πουλήσεις για τα δικά του βιβλία. Και έτσι ξεκίνησα. Λοιπόν, το ίδιο ισχύει και για το βλέπεις, είναι πραγματικό το Σαρδάμ, υπάρχει. Το ίδιο ισχύει και για το YouTube. Σε ρωτάμε πάλι τι έγινε, πώς ξεκίνησε το YouTube. Λοιπόν, το YouTube νομίζω το ξεκίνησα μέσα στον COVID, στο πρώτο lockdown. Νομίζω το πρώτο lockdown ήταν το 20. Ναι, νομίζω 20 πρέπει να ήταν το lockdown, αν δεν κάνω λάθος. Το πρώτο. Απρίλιο-Μάιο, δηλαδή περίπου πλέον το κανάλι το έχω κοντά στα 3 χρόνια, θα κλείσει τώρα τον Απρίλιο-Μάιο. Εγώ γενικότερα λάτρευα την πλατφόρμα του YouTube. Κυρίως τη λάτρευα γιατί με χαλάρωνε πάρα πολύ.
αλλά μπορούσα να δω και κάτι έτσι λίγο πιο σύνθετο, πιο έτσι ενημερωτικό. Αλλά δεν είχα ποτέ την αυτοπεποίθηση να εκτεθώ στην κάμερα. Δηλαδή να ανοίξω την κάμερα και να πω, ξέρεις, είναι το κανάλι μου. Και θυμάμαι ότι πάντα είχα από Λιόν, είχα από Ολλανδία, είχα από Πράγα. Κάθε φορά πηγαίναμε με τους φίλους μου ή με μία σχέση διακοπές, έπαιρνα, θυμάμαι, το κινητό μου και έκανα για πλάκα, τραβούσα βιντεάκια με το κινητό και έλεγα, γράψτε μου κάτι στα σχόλια αν και οι φίλοι μου σίγουρα το θυμούνται. Δεν υπάρχει να το θυμούνται. Το ήθελα πάρα πολύ, αλλά ποτέ δεν είχα το θάρρος να πω, ξέρεις, κάντο και όπου βγει με τα hate comments ή οτιδήποτε. Οπότε θυμάμαι ότι με είχε παροτρύνει μία φίλη μου τότε ότι κάντο, ποτέ δεν ξέρεις, why not, με είχε βοηθήσει πάρα πολύ στο κομμάτι του editing και δεν ήξερα τίποτα. Και με τα thumbnails και όλα αυτά δεν ήξερα πραγματικά, δεν είχα ιδέα. Και έτσι ξεκίνησε. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό, έχω εγώ κάπου να πω εδώ. Λοιπόν, η Ανούλα ρωτάει πώς εμπνεύστηκες και τα 2 βιβλία. Κάτι που δεν είπα, συγγνώμη. Οι ερωτήσεις είναι μπερδεμένες. Κάπως είναι και οι δικές μου. Αν ξέρω ποιος το έγραψε, γιατί έκανα το λάθος και δεν αποθηκεύσα ποιας μου έγραφε τις ερωτήσεις, συγγνώμη. Ξέρω ποιος το έγραψε, σου λέω. Η Ανούλα μας ρωτάει αυτό. Πώς εμπνεύστηκες και τα 2 βιβλία. Λοιπόν, αρχικά η κύρια ιδέα της, βασικά τα 2 μου βιβλία, για αυτούς που δεν ξέρουν, Μαρίνα, έτσι, υπάρχουν προφανώς και άνθρωποι που δεν ξέρουν. Το πρώτο ονομάζεται Ήμουν 11, το πρώτο ονομάζεται Τι θυμάσαι το θάνατό σου και το δεύτερο ονομάζεται Ήμουν 11 όταν πέθανα. Το πρώτο εκδόθηκε, όπως είχαμε πει, και το 2020. Να πω κάπου εδώ ότι σε μισό που αποφάσισες να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη τώρα, γιατί δεν έχω την μπλούζα μου με το τι θυμάσαι από το θάνατό σου και ήθελα να τη φορέσω. Και με θεωρώ απαράδεκτο που δεν πίνω την κούπα που μου είχες κάνει δώρο, που πίνω κάθε μέρα. Και σήμερα, επειδή είναι η δεύτερη κούπα καφέ, είναι στάπλητα εδώ, δηλαδή στο νεροχύτη. Τέλος πάντων. Λοιπόν, για να είναι structure η συζήτηση. Έχω γράψει λοιπόν 2 βιβλία. Το πρώτο βιβλίο ήταν το 2020, τον Νοέμβριο, 11 Δεκάτου, το Τι θυμάσαι το θάνατό σου, και 11 Δεκάτου του 2023, 3 χρόνια περίπου, 2,5 πώς είναι μετά, είναι το Ήμουν 11 όταν πέθανα. Οι 2 ιστορίες συνδέονται με το κομμάτι της φωνής, ότι και οι 2 πρωταγωνιστές είναι νεκροί, που σημαίνει ότι μία φωνή στο πρώτο κεφάλαιο τους δίνει τη δυνατότητα να επιστρέψουν στη ζωή τους. Αυτό το κόνσεπτ εδώ το είχα σκεφτεί το 2016, όταν είχα πάει στη Λιόν για πρακτική στη Γαλλία, για να διδάξω ελληνικά σε Γάλλους και Έλληνες, δηλαδή half, ας πούμε, French, half Greeks. Και είχα πάει στη Λιόν για 3 μήνες μέσω του Εράσμους και εκεί, επειδή ήμουν πάρα πολύ ευτυχισμένος που πήγα στη Γαλλία, μου ήρθε αυτή η ιδέα στο μυαλό ότι μακάρι να είχα μια δεύτερη ευκαιρία, να μην έδινα ποτέ πανελλήνιες, να πήγαινα απευθείας, γιατί είναι πολύ πιο εύκολο να δώσεις το CV σου, ρε παιδί μου, στη Γαλλία και να μπεις δωρεάν σε ένα πανεπιστήμιο. Και εκεί μου είχε έρθει η πρώτη ιδέα, το ότι θέλω να επιστρέψω, μακάρι να μπορούσα να επιστρέψω. Και είχα στο μυαλό μου μόνο την ιστορία της Σοφίας, άρα ράφλη, ας πούμε, μην φανταστείς ότι ήξερα αναλυτικά τι θα γίνει αυτό που έγινε. Έτσι, για ένα κοριτσάκι ήταν στο ίδρυμα και μια οικογένεια είχε κάνει το κομμάτι της εκνοθεσίας. Και ξεκίνησα να το γράφω, το πρώτο κεφάλαιο μόνο, με τη φωνή. Ναι, αυτό δεν το ξέρω να το έχω πει. Όχι, δεν το έχεις πει και δεν έχω σοκ τώρα, να ξέρεις. Ουσιαστικά μας λες αυτή τη στιγμή ότι τα έχεις γράψει ανάποδα. Βασικά, ναι, ότι είχα πάει να γράψω και τη Σοφία πρώτα. Και το 16 και μετά δεν κατάφερα ποτέ να συνεχίσω το δεύτερο κεφάλαιο. Ποτέ. Ήμουνα τόσο, ξέρεις, passionate ότι είμαι στη Λιόν και δεν είχα καν στο μυαλό μου ότι πρέπει να το γράψω. Είπα ότι θέλω να το ζήσω. Θέλω να είμαι εδώ πέρα, να πάρω, ξέρεις, την κάθε στιγμή και μετά βλέπουμε για το βιβλίο. Οπότε όταν επέστρεψα για τους δικούς μου προσωπικούς λόγους, αυτή η ιδέα έφυγε για 3 χρόνια. Τίποτα. Δηλαδή δεν ξανά έγραψα τίποτα, δεν έδωσα, ξέρεις, καμία ενέργεια σε αυτό. Και το 19 μπαίνω στο στρατό και υπήρχε και, ας πούμε, γνώρισα τον πρώτο μου, ας πούμε, έτσι, μεγάλο έρωτα, αν μπορώ να το θέσω και έτσι. Όχι στο στρατό, όταν ήμουν εγώ ενώ στο στρατό, γνωριστήκαμε απλώς εκείνη την περίοδο εννοώ. Και έτσι μου ήρθε η ιδέα για το Τι θυμάσαι το θάνατό σου. Ουσιαστικά το κόνσεπτ ήταν να γράψω 4 διαφορετικές ιστορίες. Δηλαδή, μία το Τι θυμάσαι το θάνατό σου, τη Σοφίας και άλλες 2, και όλες αυτές να ενώνονταν στο τελευταίο και 5ο κεφάλαιο σε ένα νεκροταφείο οι 4 πρωταγωνιστές. Και να είναι short stories κάπως. Οπότε, επειδή ήθελα να πω πάρα πολλά πράγματα που έβλεπα στο στρατό μέσα και με έπνιγαν, πολλά από αυτά είναι αληθινά στο Τι θυμάσαι το θάνατό σου. Και σκηνή. Ορίστε.
Όπως η αγαπημένη μου σκηνή, που ένας φαντάρος δίνει σε ένα αδέσποτο να πιει νερό παρόλο που του το έχουν απαγορεύσει. Σελίδα 69 έχω να πω εγώ κάπου. Ναι, όπως αυτή η σκηνή που είναι αληθινή. Ξεκίνησα οπότε, ρε παιδί μου, να το γράφω και αυτό ήταν ο σύντροφός μου μέσα στον στρατό. Γιατί σκέψω ότι εγώ ήμουνα σε ένα μουσείο λόγω μιας κοινωνικής κατηγορίας που ήμουνα, με πήγαν στη Θεσσαλονίκη και από εκεί λόγω της φιλολογίας και το ότι ήξερα γαλλικά και αγγλικά με μετέφεραν στο Μουσείο Βαλκανικών Πολέμων. Οπότε και εγώ δεν είχα όπλο και ήμουνα πάρα πολύ chill και είχα το λάπτοπ μου. Με αποτέλεσμα να έχω χρόνο να κάνω κάτι, αυτό το τίποτα ουσιαστικά που είναι ο στρατός. Και έγραψα εκεί το πρώτο μου βιβλίο, οπότε αφορμή θα πω ότι απετέλεσε ο στρατός και ο έρωτας αυτός. Και σκέψου ότι είχα ξεκινήσει ξανά να γράφω την ιστορία της Σοφίας. Δηλαδή, τότε τελείωσε το θύμα στο θάνατό σου. Ξεκίνησα να γράφω τη Σοφία κανονικά. Άλλη ιστορία πάλι όμως. Δηλαδή, πάλι αυτό το ίδρυμα, αλλά καμία σχέση με αυτό που υπάρχει τώρα. Και πρέπει να παίξω το λάπτοπ, κατάλαβα. Ναι, οπότε ο τότε Έρος μου είχε πει ότι δεν υπάρχει λόγος για μένα να στριμώξεις την Σοφία με τον Αχιλλέα, γιατί η ιστορία του Αχιλλέα είναι πάρα πολύ καλή. Απλώς setting. Και έλεγα τότε, πας καλά, πώς μπορώ εγώ να βγάλω ένα queer βιβλίο στην Ελλάδα το 2020 που δουλεύω σε φροντιστήρια και έχω ιδιαίτερα, θα με εξορίσουνε. Και μετά το ξαναδιάβασα άλλη μία φορά. Πραγματικά το διάβαζα, λέω, όχι, αυτό πρέπει να μπει, κι άλλο να μπει, αυτό, ανάλυση το αυτόν τον χαρακτήρα. Και δεν εκδόθηκε ποτέ η Σοφία. Δεν γράφτηκε ποτέ δεύτερη ιστορία. Και μετά η Σοφία ουσιαστικά θεωρώ ότι γράφτηκε από τις τάχτες αυτού του έρωτα. Γιατί εγώ γράφω κυρίως, ξέρεις, στον πόνο και στον έρωτα, οπότε νομίζω ότι η Σοφία γράφτηκε 2 χρόνια μετά, περίπου, που ήμουν πλέον στο Λονδίνο, μετακόμισα στο Λονδίνο. Από την στεναχώρια, ήθελα ουσιαστικά να γράψω τη Σοφία για να αποτινάξω πάνω με αυτή την σχέση, τον έρωτα κάπως αυτό. Ξέρεις, μου θυμίζει το Φοίνικα, την ιστορία του Φοίνικα, ότι μέσα από τις τάχτες του πρώτου Φοίνικα γεννιέται κάτι άλλο, γεννιέται μια καινούργια ζωή. Ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ να τα συνδυάζω έτσι μεταξύ τους. Οπότε απαντήσαμε στην ερώτηση πώς εμπνεύστηκες και τα 2 βιβλία. Τώρα οι ερωτήσεις είναι ό,τι να είναι, δεν έχουν καμία συνοχή, σε προειδοποιώ, σε ενημερώνω. Θυμάσαι ένα βιβλίο που διάβαζες μικρός? Νομίζω ότι μου άρεσαν πάρα πολύ οι ιστορίες με τους detective. Δηλαδή με άσχετο, γι' αυτό απορρίσκηση, να τις βλέπω και τι λες. Εκδόσεις Ψυχογιός, θυμάμαι, διάβαζα αυτά που είχαν με λίγο, όχι μυστηρίου, έτσι με παιδιά όμως και detective. Τέτοια φάση, ρε παιδί μου, που ήταν. Οπότε εγώ διάβαζα τις ιστορίες και μετά συνέχιζα. Δηλαδή, εγώ έλεγα αυτό δεν είναι το τέλος που θα μπορούσε να είναι και έγραφα μόνος μου, έτσι, κοσμάρα εντελώς. Έγραφα στο τετράδιό μου τη συνέχεια και την έβαζα στο κομμωδίνο. Νομίζω αυτό, Harry Potter σίγουρα, Eragon σίγουρα, που είναι εντελώς εκτός του Πυθαγόρα, του 30χρονου Πυθαγόρα πια ο Eragon, αλλά ναι. Δεν έχω διαβάσει ποτέ Eragon, γι' αυτό είμαι σε φάση. Θα σου αρέσει εσένα πολύ, πιστεύω. Θα σου αρέσει εσένα πολύ, πιστεύω. Το ίδιο πιστεύω κι εγώ, αλλά είναι λίγο δύσκολο πλέον να το βρεις. Το έχω ψάξει, γι' αυτό το είναι λόγια του αέρα. Αυτή την περίοδο ποιο είναι το αγαπημένο σου βιβλίο? Νομίζω ότι θα πω το No Ballet Shoes in Syria. Αυτό που διάβασα και που το συζητήσαμε και μαζί. Είναι ουσιαστικά ένα υπέροχο βιβλίο. Το τελευταίο 5άστερο που έβαλα βασικά, σας λέω, έτσι. Γιατί τώρα διαβάζω το Tomorrow and Tomorrow and Tomorrow, το οποίο δεν μπορώ να σου πω ακόμα αν θα είναι 5. Δηλαδή, ακόμη το διαβάζω. Είμαι στην 100 σελίδα και έχει 350, 450 κάπου εκεί. Το No Ballet Shoes in Syria είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, το οποίο αφορά κυρίως το κομμάτι των προσφύγων και το πώς μια κοπέλα, η Άγια, με τη μαμά της και τον αδερφό της έφυγαν από τη Συρία. Λόγω του πολέμου πήγανε στην Τουρκία και μετά από την Τουρκία στην Ελλάδα και μετά από την Ελλάδα στο UK και δείχνει, ρε παιδί μου, εκεί πέρα το πώς συνάντησε μια καθηγήτρια χορού, αυτή βασικά την είδε και είδε πόσο ταλαντούχα ήτανε και ξεκίνησε να χορεύει μπαλέτο σαν εκπλήρωση της επιθυμίας του μπαμπά της που δεν έμαθε αν είναι νεκρός, αν πέθανε μέσα στη θάλασσα ή όχι κτλ. Είναι πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, εντάσσεται στην εφηβική λογοτεχνία, οπότε νομίζω ότι αξίζει πραγματικά να το διαβάσετε. Είπα προσωπικά, θα το πω και δημόσια, ότι ενώ θέλω να διαβάσω βιβλίο στα αγγλικά, φοβάμαι γιατί καλώς κακώς δεν είναι η κύρια γλώσσα μου, η μητρική μου γλώσσα, οπότε τα φοβάμαι τα βιβλία στα αγγλικά. Και ανέβασε μια φωτογραφία, δεν θυμάμαι τι ακριβώς έγραφε, από το No Ballet Shoes in Syria.
Και ήμουν σε φάση, καταλαβαίνω τι γράφει. Και μ' αρέσει αυτό που διαβάζω. Και είμαι σε φάση, Μαρίνα, πρέπει να το διαβάσεις. Και ουσιαστικά θέλω να σου πω ότι αν αρχίσουν να υπάρχουν στα wrap-up μου από εδώ και πέρα βιβλία στα αγγλικά, να ξέρεις ότι φταίς. Νομίζω ότι αξίζει να το κάνεις. Να ξέρεις ότι φταίς. Η ειδική λογοτεχνία είναι πάρα πολύ εύκολη. Θεωρώ ότι δεν θα σε δυσκολεύσει ιδιαίτερα. Λοιπόν, απλά ήθελα να το πω αυτό, να φύγει από μέσα μου. Λοιπόν, η Ελένη ρωτάει, τι θα έλεγε σε κάποιον που λέει χάνεις το χρόνο σου που διαβάζεις βιβλία, τα βιβλία είναι χάλια. Οκ. Κοίταξε, δεν μου το έχει πει κάποιος, είναι αλήθεια αυτό, τόσο έντονα τουλάχιστον, ξέρεις, είναι χάλια τα βιβλία, παράτατα. Αλλά σε άτομα που μου έχουν πει πιθανόν δεν μπορώ να καταλάβω γιατί χάνεις τόσο χρόνο από τη ζωή σου και τους λέω αρχικά ότι για μένα είναι ένα χόμπι, έτσι. Όπως για σένα μπορεί ένα χόμπι να κάνεις gaming και να παίζεις τα games στον υπολογιστή σου που είναι more than okay, κάνει ό,τι θέλεις εσύ, έτσι για μένα ανέκαθεν το χόμπι μου ήταν τα βιβλία. Εγώ από τα βιβλία πραγματικά έχω λυτρωθεί πάρα πολλές φορές. Δηλαδή, ας πούμε, σε στιγμές που πραγματικά ήμουνα πάρα πολύ χάλια, με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Νιώσα ότι είναι το καταφύγιό μου όταν δεν είχα ψυχοθεραπεία ή ακόμη και τώρα που κάνω ψυχοθεραπεία, μέχρι να έρθει η στιγμή της ψυχοθεραπείας της επόμενης εβδομάδας. Είμαι, ξέρεις, σε μια διαδικασία που λέω ότι το βιβλίο μπορεί να με βοηθήσει λίγο να ξεφύγω, να αποφορτιστώ. Γι' αυτό και ποτέ δεν το έβλεπα ως διάβαζα πανελλήνιες και όταν έκλεινα το βιβλίο δεν θα μπορούσα να διαβάσω λογοτεχνικό βιβλίο. Γιατί για μένα είναι διαφορετικότερο από το άλλο. Δηλαδή το βιβλίο με ηρεμεί. Με ηρεμεί, με ταξιδεύει, με κάνει να ζω πάρα πολλές ζωές. Ενώ έχω μία ουσιαστικά και ένα συγκεκριμένο σώμα και έναν χαρακτήρα, μέσω των ηρών ζω πραγματικά πάρα πολλές ζωές και μπαίνω στη λογική τους και νομίζω ότι με βοηθάει μετά να σκεφτώ να μπω στα παπούτσια του άλλου. Καταλαβαίνετε τώρα αυτό με το βιβλίο που διάβασα για το κοριτσάκι. Ευτυχώς δεν έχω ζήσει κάποιον πόλεμο. Okay. Εμένα ήταν καθαρά επιλογή μου να έρθω στο Λονδίνο. Δεν είμαι ούτε πρόσφυγας, ούτε είμαι όμως αναγκαστικός μετανάστης που λέμε. Δηλαδή ήμουν άνεργος και δεν είχα λεφτά, δεν είχα τίποτα και έφυγα στην Αγγλία. Τα είχα όλα και έφυγα. Οπότε αυτή τη φορά κατάλαβα μέσω της Άγια πόσο δύσκολο είναι όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ξέρεις, κάθε φορά μπαίνεις και μου έκανε να αγαπήσω το χορό. Όχι να ξεκινήσω να χορεύω, αλλά είπα τι όμορφο αυτό το συναίσθημα που αισθάνεται αυτή η κοπέλα όταν χορεύει και μου θύμισε όταν εγώ γράφω. Δηλαδή, η γαλήνη που αισθανόταν όταν χόρευε, μου θύμισε τη γαλήνη που αισθάνομαι εγώ όταν γράφω και είμαι μόνος μου εντελώς. Να ξέρεις, σε κοιτάω και χαζεύω και ξεχνάω ότι πρέπει να ξαναμιλήσω. Να συνεχίσουμε, σε παρακαλώ, τη συνέντευξη. Είναι και πολλές ερωτήσεις παραθεμάς. Έβαλες και το κουτάκι. Συγγραφείς που θαυμάζεις. Λοιπόν, μία εκολαπτώμενη Μαρίνα The Bookworm, γιατί γράφει. Οπότε είμαι σίγουρος ότι θα μου αρέσει πάρα πολύ το βιβλίο σου, γιατί θεωρώ ότι είσαι πάρα πολύ συναισθηματικός άνθρωπος. Και θεωρώ ότι οι άνθρωποι που έχουν συναίσθημα μέσα τους αληθινό και έντονο, αυτό σίγουρα μεταφέρεται και στο γραπτό. Εγώ οπότε πιστεύω ότι θα μου αρέσει πολύ αυτό που θα γράψεις. Τώρα όμως πάμε σε εκδιδόμενους συγγραφείς, όχι εκολαπτώμενους. Θα πω ότι είναι η Χάνα Γιανναγκιχάρα, σαν συγγραφέας που έγραψε το Λίγη Ζωή, η οποία με χάνει και με βρίσκει βέβαια λίγο, είναι η αλήθεια. Δηλαδή το τελευταίο της, το Προς τον Παράδεισο, δεν με τρέλανε και ιδιαίτερα σαν βιβλίο. Όχι όμως ο τρόπος γραφής της, όσο ιστορίες. Ο Βίκτορ Γκο σίγουρα, Καβάφης, Μποντλέρ. Είναι σίγουρα κάποιοι από τους συγγραφείς που αγαπώ πολύ. Εσύ και ο συγγραφέας του play του τέτοιου, του Αγαπητέ Θεέ, δεν θυμάμαι πώς το λένε. Ούτε εγώ. Ναι, αλλά αυτός, κάπου εδώ δεν το έχω λογικά, εγώ πιστεύω. Ναι, τον βρήκα ήδη. Λέγεται Ερικ Εμμανουέλ Σμιτ. Αυτό είναι ένα άλλο το βιβλίο που δεν με τρέλανε τόσο, αλλά γενικά είναι πολύ to the point, γράφει πάρα πολύ ωραία. Οπότε, ναι, δεν ξέρω αν ξεχνάω κάποιον άλλον. Βλέπω τα βιβλία σου πίσω και θέλω να μπω και να αρχίσω να τραβάω, να ξέρεις. Ας τα ήσυχα. Λοιπόν, υπάρχει κάποιο βιβλίο που θα ήθελες να έχεις γράψει εσύ? Το Λίγη Ζωή. Ναι. Το Μικρό Πρίγκιπα, τους Άθλιους. Τα αγαπημένα μου βασικά βιβλία θα ήθελα να τα γράψω εγώ. Το Αγαπητέ Θεό, ας πούμε, το διάβασε παρεσί. Τι ωραίο. Και σίγουρα ένα πολύ ωραίο που μου το πρότεινες εσύ είναι το Τέρας Έρχεται. Του Πάτρικ Νες. Το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο βιβλίο και το οποίο σε θυμήθηκα όταν είχα στο σχολείο μας, στο ελληνικό σχολείο που συστεγάζεται με ένα αγγλικό, το κάνανε στο μάθημα της λογοτεχνίας. Είχαν ένα ολόκληρο κουτί με πάρα πολλά αντίτυπα
γιατί το διδάσκονταν και ήμουνα, ξέρεις, Μαρίνα. Έχω να σου πω, δεν ξέρω αν έχεις δει την ταινία, ότι έχουν κάνει μια πάρα πολύ καλή μεταφορά της ταινίας. Του βιβλίου σε ταινία. Έχει γίνει πάρα πολύ καλή μεταφορά και το τέρας είναι πάρα πολύ όμορφα φτιαγμένο. Είναι όντως σαν να βλέπεις το βιβλίο να παίρνει μορφή και έχει ένα διαφορετικό τέλος που εμένα μου άρεσε λίγο παραπάνω. Πάντως, να ξέρεις ότι ο συγκεκριμένος τον πέτυχα στο άσχετο, στο βιβλιοπωλείο, ενώ στο... Το γραφό. Όχι. Ένα graphic novel που έχει γράψει, και το ξέρω, που είναι queer graphic novel, να ξέρεις. Και έπαθα σοκ. Δεν ξέρω. Θα το ψάξω και θα σου πω. Έχει γράψει ένα βιβλίο που λέγεται Release και είναι queer, χωρίς να είμαι σίγουρη. Λοιπόν, πάει κι αυτό. Τα social media έχουν ενεργό ρόλο στη ζωή μας. Πιστεύεις κάνουν καλό ή κακό στο βιβλίο? Στο βιβλίο, νόμιζα στις ζωές μας. Εγώ νομίζω ότι κάνουν, στην πλειονότητά τους κάνουν σίγουρα καλό, γιατί προωθούν το βιβλίο, ξέρεις, μέσω των social πλέον δείχνει ότι τα social δείχνουν ότι ουσιαστικά είναι ανοιχτά και στο κομμάτι της τέχνης. Δηλαδή σκέψου, ρε παιδί μου, ότι υπάρχει χώρος για το βιβλίο στο Instagram, στο YouTube, στο TikTok, στο Spotify. Απλώς θεωρώ ότι ο χώρος που υπάρχει δεν είναι αυτός που λέμε, ρε παιδί μου, δηλαδή εγώ προσωπικά όταν έκανα το κανάλι ήξερα ότι αυτό το κανάλι δεν μπορεί να πάει πάρα πολύ μακριά. Ήξερα ότι υπάρχει ένα πλαφόν ανθρώπων και που διαβάζουν στην Ελλάδα και που τους αρέσουν οι κατηγορίες βιβλίων που διαβάζω και που τους αρέσω εγώ. Δηλαδή είναι πολύ συγκεκριμένο. Δεν είναι μια μεγάλη γκάμα, ρούχα, μακιγιάζ, vlog κτλ. Αλλά υπάρχουν subscribers σε σένα, υπάρχουν subscribers σε μένα, οπότε υπάρχουν έστω άνθρωποι που μας αποδεικνύουν ότι υπάρχει χώρος για το βιβλίο στις social media και ότι το κάνουν καλό, γιατί προωθούν την έννοιά του με ένα λίγο πιο διασκεδαστικό τρόπο. Ξέρεις, να βλέπεις stories με μουσική, με το ένα με το άλλο. Αλλά σίγουρα εμένα μου έχουν κάνει κακό, όχι κακό, λίγο μπορούν να σε προσανατολίσουν και να σε εμποδίσουν στο να διαβάσεις. Γιατί ξέρεις, στη συνέχεια scroll down και μιλάς και κάνεις τα notifications και είσαι μετά θα διαβάσω και διαβάζεις πολύ πιο αργά. Και δεν διαβάζεις και ποτέ, έχω να πω εγώ κάπου εδώ. Κάποιες φορές, ναι. Το έχω πάθει κι αυτό. Λοιπόν, βλέπεις διαφορά ανάμεσα σε Ελλάδα και Αγγλία σε ό,τι έχει να κάνει με το βιβλίο? Νομίζω ότι απλώς στην Αγγλία διαβάζουν πιο πολύ. Έτσι νιώθω εγώ. Ίσως επειδή και η λογοτεχνία είναι ενταγμένη πολύ έντονα στο εκπαιδευτικό σύστημα, αλλά δεν μιλάω και η δική μας είναι. Απλώς επειδή την δίδασκα, εγώ όταν τη δίδασκα βαριόμουν. Δηλαδή και προσπαθούσα να αλλάξω τον τρόπο που μου λέγανε να τη διδάξω, γιατί βαριόμουν με τον τρόπο που μου λέγανε. Δηλαδή δεν μπορώ να διανοηθώ ότι εγώ τελείωσα το σχολείο και δεν ήξερα αναλυτικά τι γινόταν με τους Ναζί στο Auschwitz και την Άννα Φρανκ, επειδή πολύ απλά όταν είχαμε να διδαχτούμε Άννα Φρανκ στη Δευτέρα Γυμνασίου, η καθηγήτρια επέλεξε να μου πει χώρισες ενότητες το κείμενο της Άννας Φρανκ και βρες μου 4 σημεία στίξης και 4, ας πούμε, σχήματα λόγου. Δηλαδή, ποιος σχέστηκε για τα σχήματα λόγου όταν έχεις την Άννα Φρανκ, όταν πρέπει να μου κάνεις ένα βίντεο πριν το μάθημα, ένα ντοκιμαντέρ, να μου εξηγήσεις τι συνέβη στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, μαρτυρίες, ξέρεις, να με βάλεις σε αυτό και μετά να μου εξηγήσεις τι είχε συμβεί το χρονικό, το ιστορικό πλαίσιο και ύστερα παίζουμε, αφού τόσο πια είναι σημαντικό, να παρομοίες και μια μεταφορά. Οπότε θεωρώ ότι ο τρόπος που διδασκόμαστε τη λογοτεχνία μας αποθεί πολλές φορές από το να την αγαπήσουμε. Εγώ ήμουν από τους τυχερούς γιατί πραγματικά διάβαζα και την λάτρευα ανέκαθεν. Δηλαδή, ας πούμε, θυμάμαι που διδασκόμουν την λογοτεχνία και έλεγα, λέγες τις βλακίες σου, θα τελειώσεις το μάθημα και θα πάω να το αγοράσω, να διαβάσω το βιβλίο, να καταλάβω τι μου λέει. Αλλά σε πράγματα πιο σύνθετα, όπως αυτό που σου είπα με την Άννα Φρανκ και τα λοιπά, δεν είχα τη δυνατότητα να καταλάβω. Ξέρεις τι συμβαίνει. Κανένας δεν μου το είπε. Νομίζω ότι αυτή είναι η διαφορά μεταξύ των δύο χωρών. Δηλαδή, εδώ πέρα γίνεται με πιο διαδραστικό τρόπο. Πηγαίνουν σε μουσεία, σε σπίτια συγγραφέων, όχι ζωντανών, κατάλαβες. Γίνονται πάρα πολλές παρουσιάσεις, διαγωνισμοί με τα παιδιά, με λογοτεχνία. Είναι πολύ πιο φαν. Έχει φαν όλο αυτό. Και θεωρώ ότι και λόγω του μετρό, δηλαδή όταν εγώ πρέπει να πάω από τη μία περιοχή στην άλλη και να περάσω 1 ώρα στο μετρό για να πάω και άλλη 1 για να γυρίσω, αυτό αυτόματα ενδείκνυται για να διαβάσω. Εντάξει, κάποιοι που βλέπουν Netflix. Εγώ μου διαβάζω στο μετρό γιατί δεν είμαι καθόλου distract από τίποτα. Δεν έχω ίντερνετ. Αυτό. Εν τω μεταξύ λες για την Άννα Φρανκ συγκεκριμένα και έχω να σου πω ότι μας είχε βάλει μια καθηγήτρια τέλος πάντων
όχι να διαβάσουμε. Είχαμε κάνει το κείμενο που λες, αυτό το κείμενο που λες. Το είχαμε κάνει και ήμουνα σε φάση, τι λέει τώρα αυτή, ποια είναι η Άννα Φρανκ. Δεν διάβαζα, δεν ήξερα. Εγώ ξεκίνησα να διαβάζω τρίτη γυμνασίου. Δεν διάβαζα, δεν ήξερα, ήμουνα σε πλήρη άγνοια. Ναι, είχα ακούσει να ζει ολοκαύτωμα, αλλά δεν ήξερα τι παραπάνω. Μπήκε η καθηγήτρια, έκανε το μάθημά της, να είναι καλά που και να είναι. Λοιπόν, και μεγαλώνοντας πια και μιλώντας μαζί σου, πήρα την Άννα Φρανκ, μου την πήρε η μαμά μου συγκεκριμένα, σε βιβλίο και είπα, ρε φίλε, μήπως τελικά πρέπει να δώσει μια ευκαιρία. Θυμάμαι εκείνο το κείμενο που δεν μου άρεσε. Μήπως έφταιγε η καθηγήτρια. Και έχω να σου πω ότι δεν το έχω τελειώσει, γιατί μπήκανε στη μέση η προσωπική ζωή. Αλλά ήταν η πρώτη φορά στη ζωή μου που όντως διάβαζα Άννα Φρανκ και με απορροφούσε. Είναι αυτό που λες. Εγώ πιστεύω ότι έχει να κάνει και με την ωριμότητα. Ότι μας το κάνουν πολύ νωρίς το μάθημα για να το καταλάβουμε. Εγώ δεν μίλησα τόσο για την ηλικία, για την ωριμότητα, όσο για τον τρόπο που μας το δίδαξαν. Δηλαδή, Δευτέρα Γυμνασίου θεωρώ ότι ήμουνα σε θέση να καταλάβω το τι είχε συμβεί. Αλλά ο τρόπος που μου το έκαναν, γιατί ήταν και ένα random σημείο του βιβλίου, ήταν όταν μάλωσε με την αδερφή της που της πήρε το βιβλίο κτλ. Ήταν, ξέρεις, αν δεν σου εξηγήσω τι έχει γίνει πριν, ποιο είναι το χρονικό πλαίσιο, δεν κατάλαβα εγώ ποτέ το κείμενο αυτό. Λοιπόν. Αυτό. Επόμενη ερώτηση, δώσ' μου ένα λεπτάκι. Λοιπόν, θέλω να μου πεις πώς ένιωσες την πρώτη φορά που βρήκες το βιβλίο σου σε βιβλιοπωλείο. Κοίταξε, νομίζω ήταν τρομερή χαρά. Και ξέρεις γιατί εμένα ήταν χαρά, γιατί το πρώτο βιβλίο που το έβγαλα ήταν μέσα στο COVID. Δηλαδή στο δεύτερο lockdown. Που σημαίνει ότι εγώ για να μπορέσω να ανοίξω τα καταστήματα πέρασαν περίπου 5 μήνες από τη στιγμή που βγήκε το βιβλίο μου. Δηλαδή, εμένα βγήκε το βιβλίο μου το Νοέμβριο του 2011 και δεν υπήρχε φυσικό κατάστημα να το έχει. Δεν το είχα, δηλαδή, τι να σου πω τώρα, έστειλα μήνυμα τότε με τους αριθμούς για να πάω να το πάρω από το τυπογραφείο, να έχω ένα αντίτυπο, να μπορώ να βγάλω φωτογραφία, να το ακουμπήσω, να το διαβάσω, κατάλαβες. Ήταν τραγικό γενικά το πρώτο η πρώτη τέτοια, αλλά όταν το είδα. Και γιατί με δυσκόλεψε ακόμα περισσότερο, γιατί έμενα και στο Λονδίνο τότε. Δηλαδή, νομίζω έμενα. Δεν θυμάμαι. Ήταν στη διαδικασία που έφευγα. Δηλαδή, το πρόλαβα λίγο, σκέψου, να ανοίξω τα βιβλιοπωλεία πριν μετακομίσω στο Λονδίνο. Ήταν μια τρομερή χαρά για μένα. Ήταν ότι δεν το πιστεύω ότι είμαι εκεί, ανάμεσα σε άλλους. Δεν ξέρω. Είναι μοναδικό το συναίσθημα. Όταν και αν το ζήσω, θα σου πω. Θα το ζήσω. Τα βιβλία σου μπορούν να διαβαστούν ξεχωριστά. Κοίταξε, μπορούν να διαβαστούν ξεχωριστά. Δηλαδή, μπορείς να διαβάσεις πρώτο, δεύτερο, μετά το πρώτο ή ένα μόνο αν δεν θέλεις να διαβάσεις το άλλο, αν δεν το θεωρείς ενδιαφέρον. Αν και εγώ θεωρώ ότι για να έχεις όλη την απόλαυση που λέμε, θα ήταν καλύτερο να διαβάσεις πρώτο το πρώτο και μετά το δεύτερο. Δεν συνδέονται, δεν είναι συνέχειες, για να μην παρεξηγηθούμε. Απλώς 3 ήρωες από το πρώτο εμφανίζονται στο δεύτερο. Οπότε είναι άλλη, ξέρεις, η χαρά και όταν τους καταλαβαίνεις ότι τους ξαναβλέπεις. Πλάκα μου λες, η ώρα τη νύχτα εγώ το διάβασα και τσίριξα και ανέβηκε ο πατέρας μου πάνω και μ' άρεσε τα μπινελίκια. Θα σου πω όμως. Τρόμαξα. Θα σου πω γιατί πάρα πολλοί, ρε παιδί μου, μπερδεύονται σε αυτό. Οι ήρωες του πρώτου ζούσαν το 2020. Οι ήρωες του δεύτερου, όπως πάρα πολύ σωστά το έχετε περίπου καταλάβει, είναι σκέψου ράφλη, ας πούμε, στην δεκαετία του 50. Γι' αυτό το λόγο έχουμε ένα quote στην αρχή του βιβλίου, το οποίο λέει ότι, για παράδειγμα, αν μπορούσε να ζήσεις ξανά και ξανά με το ίδιο σώμα, την ίδια, ξέρεις, ρε παιδί μου, μορφή και το ένα και το άλλο, θα επέλεγες να ήσουν εσύ. Ουσιαστικά το κόνσεπτ του βιβλίου είναι αν θα μπορούσες να ξαναζήσεις σαν Μαρίνα. Ναι, αυτό είναι το βιβλίο, δείξω στην κάμερα, γιατί εγώ δεν το έχω. Το έχω ενώ μέσα. Πρέπει να το φέρω. Έχω να πω ότι ήδη 3 φορές. Τέλεια, σε ευχαριστώ. Εγώ δεν το έχω διαβάσει 3 φορές λόγω του που εκδόθηκε. Αυτό είναι το κόνσεπτ. Δηλαδή, θα δείτε κάποιους ήρωες που εμφανίζονται σε παλαιότερη εποχή, αλλά το κόνσεπτ είναι ότι είναι σαν να πεθαίνεις και να ξαναγεννιέσαι με το ίδιο σώμα, αλλά πώς τη δρούσε διαφορετικές κοινωνικές συνθήκες. Αυτό έτσι να καταλάβετε. Μ' αφήνεις να κάνω ένα spoiler για τη σελίδα 282 στο ήμουν 11. Μα τα 282 είναι σχεδόν το τέλος, που λέει ο λόγος. Τι spoiler είναι αυτό? Δεν έχει καμία σχέση με το βιβλίο, δεν θα καταλάβει κανένας τίποτα για το βιβλίο. Μου επιτρέπεις?
Ναι, κάνε. Σε σελίδα 282 γράφει δεν έχει σημασία τι διαβάζει, σημασία έχει ότι διαβάζει. Ναι. Αυτό ήταν δικό σου. Αυτό ήταν δικό μου ξεκάθαρα. Έπρεπε να με δεις πώς τσίριζα όταν το βρήκα. Και επίσης κάπου εδώ, εσύ το ξέρεις φυσικά, Ναι. το πήρα 6 ώρα το απόγευμα και γύρω στις 9.30-10 σου στέλνω ηχητικό και σου λέω Πυθαγόρα, στη σελίδα 282 γράφει αυτό και εσύ σου να σε φάση πότε πρόλαβες και το διάβασες. Ναι, είχα πάθει σοκ όταν ήσουν πάρα πολύ γρήγορη. Είναι... Στο είχα προσθεθεί ότι θα βάλω τη φράση αυτή που σου αρέσει. Οπότε προσπάθησα να βρω έναν τρόπο να την βάλω κάπου μέσα στην ιστορία. Απλά ήθελα να το πω, ξέρεις, γιατί νιώθω λίγο περηφάνεια. Να νιώθεις φυσικά, αφού εσύ ήσουν η έμπνευση για αυτή την φράση. Λοιπόν, σε επηρέασε το Λονδίνο στη συγγραφή? Δεν ξέρω είναι η αλήθεια αν με πήρε. Κοίταξε, σίγουρα το Λονδίνο αποτελεί μια καθημερινή έμπνευση, έτσι, με τα άτομα που βλέπεις εδώ πέρα, που είναι τόσο το diversity όλο και από διαφορετικές εθνικότητες, θρησκείες, φύλλα. Είναι όλο, ρε παιδί μου, πάρα πολύ inspiring το Λονδίνο. Απλώς, νομίζω ότι το πρώτο, που οι περισσότεροι λέγανε το Λονδίνο, δεν έμενα στο Λονδίνο όταν έγραψα το πρώτο. Στο δεύτερο έμενα στο Λονδίνο. Νομίζω ότι το δεύτερο πολλοί μου το περιέγραψαν και μου ότι θα μπορούσε κάλλιστα αυτή η οικογένεια που τεκνοθέτησε τη Τρισόνη τη Σοφία να είναι σαν μια οικογένεια σε μια αγγλική επαρχία. Όταν είναι πάρα πολύ, ρε παιδί μου, ξέρεις, κόμιλφό. Ναι, το οποίο ναι. δεν το έκανε επίτηδες όταν μου βγήκε. Ίσως άθελά μου, θυμάμαι, είχα επισκεφτεί κάποια χωριά πολύ ακριβή. Είναι πολύ πλούσια όμως αυτά τα χωριά εδώ πέρα στην Αγγλία. Οπότε όταν έβλεπα, ξέρεις, τα σπίτια και το πόσο όμορφα και αριστοκρατικά είναι, νομίζω ότι άθελά μου, μετά δηλαδή το συνειδητοποίησα ότι μου βγήκε αυτό. Σαν μια έτσι αγγλική επαρχία, όπου όλα πρέπει να είναι σε τάξη και πρέπει να φαινόμαστε καλοί και να είμαστε ευγενικοί, ακόμη και αν εσωτερικά μπορεί και να μην είμαστε τόσο. Αυτό. Ξαναπάμε τώρα στο πρώτο, στο τι θυμάσαι από το θάνατό σου. Τι σε επηρέασε και έγραψες στην Ελλάδα ένα queer βιβλίο? Νομίζω ότι δεν υπήρχαν πολλά queer βιβλία. Μία συμπλήρωση εδώ. Και ο ένας πρωταγωνιστής, εκτός από κούκλος, να είναι και κωφός. Νομίζω ότι επειδή δεν υπήρχαν πολλά βιβλία, οπότε τα queer άτομα νομίζω ότι δεν θα μπορούσαν εύκολα οι αναγνώστες ενώ να ταυτιστούν με ήρωες. Καταλαβαίνω τη λογική του ότι το romance βασίζεται στο συναίσθημα. Οπότε προφανώς και το συναίσθημα είναι, ξέρεις, global ίδιο σε όλους, γιατί είναι έρωτας, είναι αγάπη κτλ. Αλλά οι συνθήκες ενός straight ζευγαριού και ενός queer ζευγαριού είναι λίγο διαφορετικές τις περισσότερες φορές. Πάρα πολύ. Ναι, απλώς δεν θέλω να είμαι απόλυτος και να μου πείτε, ξέρεις, Πυθαγόρη, είσαι πάρα πολύ απόλυτος. Κάποια άτομα, ειδικά στο Λονδίνο που έχω μιλήσει, το έχουν περάσει όχι ανώδυνα, δηλαδή τίποτα. Δηλαδή μου λένε τίποτα, δεν χρειάζεται να κάνω coming out. Στους γονείς μου απλώς υπήρχα. Μου το είπανε, ξέρεις, ανακοίνωση. Απλώς για εμάς στην Ελλάδα αυτό το πράγμα δεν είναι τόσο εύκολο, το απλώς υπήρχες. Μπράβο, να είσαι ευγνώμων που το έζησες αυτό, γιατί δεν το έχω καταλάβει ότι είναι σε μια πλεονεκτική θέση εδώ πέρα. Νομίζω ότι είναι διαφορετικό να διαβάζει άτομα που πρέπει να περάσουν το coming out. Πρέπει. Το έχουν κάνει. Κάπου το λένε ότι είμαι gay, είμαι bi, οτιδήποτε, ρε παιδί μου. Και ήθελα να υπάρχει φωνή για το συγκεκριμένο community. Για το κομμάτι της κόφωσης, η αλήθεια είναι πως ήθελα να βρω έναν τρόπο ο Αχιλλέας και ο Έντουαρντ να συνδεθούν. Με έναν τρόπο που θα έπρεπε να τους αποξενώσει τους δύο από τους υπόλοιπους στρατιώτες. Οπότε μου ήρθε πραγματικά στο άκυρο το τάκοφός. Και θυμάμαι και λέω, ρε εσύ, πώς σου ήρθε? Δηλαδή πραγματικά και εγώ αναρωτήθηκα με τον εαυτό μου. Και μετά αφού μου ήρθε ξεκίνησα να ψάχνω. Γιατί και έλεγα, Πυθαγόρα, είναι πολύ μεγάλη διαδικασία. Δεν ξέρεις τίποτα, πρέπει να ψάξεις ποιες είναι οι πηγές. Αλλά μετά είπα, δεν είναι τέλεια. Οπότε κάτσε και ψάξε. Και άρχισα να ρωτάω το Κέντρο Ελληνικής Νοηματικής Γλώσσας στη Θεσσαλονίκη, κάποιους γνωστούς μου να μου δώσουν, ξέρεις, πληροφορίες. Το Smile, νομίζω. Αυτό Το Smile το γνώρισα μετά από το που με στήριξαν πάρα πολύ, γιατί μου έδιναν άτομα για το δικό μου κανάλι για να κάνουν παράλληλη διερμηνία. Απλώς δυστυχώς έχουμε σταματήσει για το γεγονός ότι μου είπαν ότι έχει αλλάξει το νομοσχέδιο κάπως και ότι είναι πολύ πιο δύσκολο πλέον άτομα που ακόμη δεν έχουν πάρει το πτυχίο της ελληνικής νοηματικής γλώσσας να εμφανίζονται στο κανάλι.
Αυτό. Ήταν φυσικά υπό την υποπτία, έτσι, πιστοποιημένου διερμηνέα. Απλώς όταν τους ξαναείπα ότι θα ήθελα να συνεχίσω να έχω ελληνική, νοηματική, μου είπαν ότι λόγω του νομοσχεδίου είναι πάρα πολύ δύσκολο πλέον οποιοδήποτε να σου δώσει κάποιο άτομο. Οπότε δυστυχώς το σταματήσαμε. Να πω κάπου εδώ ένα τεράστιο ευχαριστώ, γιατί όταν είπα ότι θέλω να ξεκινήσω τη νοηματική, ήσουν πραγματικά η μόνη πηγή που μπορούσα να βρω για να βρω τη σχολή μου, γιατί η σχολή μου ήταν το Smile. Έχω σταματήσει τα μαθήματα, η αλήθεια είναι, αλλά έχω να σου πω κάτι. Έχω σταματήσει τα μαθήματα εδώ και 1,5 χρόνο, αλλά παρόλα αυτά, επίτηδες βάζω τον εαυτό μου στη διαδικασία να βλέπει τις ειδήσεις στη νοηματική και κλείνω τον ήχο. Και είναι τόσο σπουδαίο ότι με έναν μήνα μαθήματα ουσιαστικά δεν θα τα πιάσω όλα, αλλά θα καταλάβω τι περίπου γίνεται. Είναι πολύ καλή σχολή γενικά και πολύ ευγενικοί άνθρωποι. Ναι, ήθελα γενικά να σου πω ένα τεράστιο ευχαριστώ και δημόσια. Παρακαλώ. Το ξέρω, σε έχω κουράσει, αλλά δεν πειράζει. Ναι, τώρα σε βρήκα, θα τα ακούσεις όλα. Λοιπόν, πώς αποφάσισες να γράψεις για το Ίδρυμα και για ένα παιδί που μεγαλώνει μέσα σε αυτό, και να συμπληρώσω κάπου εδώ, και πώς σου ήρθε να είναι η Σοφία και όχι ο Σοφοκλής. Λοιπόν, βασικά να πούμε λίγο την ιστορία, γιατί δεν ξέρουμε καν την ιστορία, τι πραγματεύεται το βιβλίο. Συγγνώμη, επειδή εγώ το έχω διαβάσει, νιώθω ότι το ξέρω. It's okay. Λοιπόν, ας πούμε λίγο και κατά δύο βιβλία, πολύ πολύ γρήγορα θα προσπαθήσω να το πω. Το πρώτο βιβλίο ουσιαστικά ονομάζεται «Θυμάσαι το θάνατό σου» και είναι ο Αχιλλέας ο οποίος είναι νεκρός και μία φωνή από το σκοτάδι στο πρώτο κεφάλαιο γυρνάει και του λέει ουσιαστικά ότι μπορείς να επιστρέψεις στη ζωή σου, να αλλάξεις μία κίνηση, τις συνέπειες όμως της οποίας δεν θα μπορείς να συνεχίσεις να ζεις για να τις βιώσεις, αλλά όλα τα άτομα τα οποία βρίσκονται τότε στη ζωή σου θα συνεχίσουν να ζουν με αυτή την αλλαγή. Αλλά προκειμένου να σου δώσω αυτή τη δεύτερη ευκαιρία, πρέπει να μου πεις τι θυμάσαι του θάνατό σου. Έξω και ο τίτλος. Οπότε ο Αχιλλέας ξεκίνησε να περιγράφει την ζωή του στο στρατό εκείνο το καλοκαίρι, όπου ο supervisor που είχε, ρε παιδί μου, ο λοχαγός του, είχε πει ότι ένα αγόρι από την Αγγλία, μισός Έλληνας και μισός Άγγλος, θα έρθει στο στρατό για 2 εβδομάδες, αλλά επειδή είναι κωφός, θα είσαι ο μοναδικός από όλους τους στρατιώτες, όλες τις ΕΣΟ που γνωρίζει την ελληνική νοματική γλώσσα. Οπότε πρέπει να γίνεις ο διερμηνέας του. Και έτσι αυτοί οι δύο ερωτεύτηκαν στο στρατό και δείχνει, ρε παιδί μου, για την ομοφοβία, για την ενδοοικογενειακή βία, σε ένα όμως έτσι καλοκαιρινό πλαίσιο έρωτα και Ελλάδας. Το δεύτερο βιβλίο τώρα είναι ουσιαστικά η συνέχεια, καθώς το τέλος του πρώτου βιβλίου δεν είναι spoiler, εντάξει, cool. Λέει η φωνή στον Αχιλλέα, σε ποιον θα ήθελες να δώσεις αυτή τη δεύτερη ευκαιρία. Ξέρεις, να υπάρχει ένας άνθρωπος που θα ζήσει το ίδιο με εσένα, που θα έχει δυνατότητα να αλλάξει μια κίνηση. Και ο Αχιλλέας είχε πει: θα ήθελα σε ένα παιδάκι το οποίο είναι μικρό και δεν είχε χρόνο να ζήσει πολλά πράγματα από τη ζωή του. Εξού και η Σοφία. Οπότε στο δεύτερο βιβλίο γίνεται το ίδιο πράγμα με τη φωνή στην αρχή του κεφαλαίου, όπου η Σοφία ήταν σε ένα ίδρυμα, πολύ έτσι αντικανονική και αντισυμβατική, ρε παιδί μου, αν μπορούμε να το πούμε και έτσι συγκριτικά με τα άλλα κορίτσια, που ήταν καθαρά, ξέρεις, μια άμυνα, το ότι επειδή πίστευε ότι ποτέ δεν θα βρει γονείς, έπρεπε επίτηδες να έχει αυτό το αντισυμβατικό στυλ του, να μην είμαι κόμιλφο όπως είναι όλα τα υπόλοιπα κορίτσια. Της άρεσε πάρα πολύ η λογοτεχνία, τη λάτρευε και ώσπου τελικά έρχεται μια οικογένεια και γίνεται το κομμάτι της τεκνοθεσίας και πηγαίνει στο σπίτι τους και εκεί ξεκινάει το δράμα. Μια όμως φαινομενικά υπέροχη οικογένεια, ο μπαμπάς γιατρός και η μαμά δασκάλα. Επέλεξα στο δεύτερο βιβλίο το Ίδρυμα γιατί πάλι δεν είχα διαβάσει πάρα πολλά βιβλία με το κομμάτι των παιδιών που βρίσκονταν στο Ίδρυμα και όταν βγήκε κιόλας για ένα Ίδρυμα, ξέρεις, το ότι είχε γίνει το BAM νομίζω 2 χρόνια πριν στην Ελλάδα, δεν κάνω λάθος, 1,5. Δεν βλέπω στεναχωριέμαι πολύ. Ναι, είχε γίνει κάτι πάρα πολύ χοντρό που λέγανε ότι υπήρχε κακοποίηση και το ένα και το άλλο που εγώ δεν το ήξερα. Έπαθα σοκ γιατί είχα δώσει ήδη σκέψη στο βιβλίο. Το είχα δώσει στον εκδοτικό και το άκουσα. Τελικά είναι αλήθεια ότι μπορούν να συμβαίνουν τέτοια πράγματα, ότι δεν είναι μόνο στο παρελθόν. Επέλεξα οπότε να γράψω γιατί ήθελα να δώσω φως στο συγκεκριμένο κομμάτι και επέλεξα να είναι η Σοφία γιατί ποτέ νομίζω δεν μπόρεσα να ταυτιστώ απόλυτα με τα αγόρια της ηλικίας μου, Μαρίνα. Δηλαδή στην αρχή ξεκίνησα να γράφω σαν αγόρι. Να είναι, δεν θυμάμαι πώς τον λέγανε το όνομά του. Και λέω: ρε εσύ, δεν ξέρω. Ξέρεις, δεν ήμουν αυτό. Δηλαδή αυτό το αγόρι τώρα θα μιλούσε όντως για λογοτεχνία και θα υπερανέλυε και λέω θα μπορούσε. Δεν είναι αγόρι κορίτσι, κατάλαβες. Ναι. Αλλά γι' αυτό και η Σοφία είναι ένα μίξι.
όχι αγοριού και κοριτσιού, γιατί δεν θεωρώ ότι υπάρχουν αγορίστια και κοριτσίστικα χαρακτηριστικά. Απλώς πάντα μπορούσα να καταλάβω πιο εύκολα τα κορίτσια, την οτροπία τους, την υπερανάλυση τους. Γιατί και εγώ υπερανέλεια πάρα πολύ. Οπότε πάντα στο mindset ήταν πολύ πιο κοντινό στο δημοτικό, ρε παιδί μου, ας πούμε, κυρίως μιλάω εγώ. Εντάξει, προφανώς μετά οριμάζεις όλοι. Οπότε μου φάνηκε πιο ότι θα μπορούσα να στηρίξω περισσότερο μια γυναικεία ψυχοσύνθεση. Το οποίο όμως ήταν και πάρα πολύ δύσκολο. Μίλα μου γι' αυτό. Ο δικός μου είναι άντρας. Ο δικός μου είναι άντρας. Λοιπόν, ξέρω ότι η αγαπημένη σου σκηνή στο πρώτο βιβλίο είναι η σκηνή που ο Έντουαρτ βάζει τον Αχιλλέα κάτω από το νερό και του δείχνει με την νοηματική κάτι, δεν θυμάμαι τι του λέει αυτή τη στιγμή, συγγνώμη. Του είπε ουσιαστικά ότι όπως... Αυτό είναι ο κόσμος μου. Ότι όπως εσύ αισθάνεσαι αυτή τη στιγμή, γιατί ο Αχιλλέας κάτω από το νερό και δεν άκουγε τίποτα, έτσι αισθάνομαι εγώ κάθε μέρα. Δηλαδή δεν μπορεί να ακούσει κανέναν ήχο και τα λοιπά ή να μιλήσει πρακτικά με τη γλώσσα του, ας πούμε. Στο δεύτερο, ποια είναι η αγαπημένη σου σκηνή? Ξέρεις τι, νομίζω ότι δεν έχω αγαπημένη σκηνή τόσο, όσο αγαπημένο κεφάλαιο. Μου αρέσει πάρα πολύ το κεφάλαιο. Δεν θα πω το όνομα του φίλου της για να μην καεί το τρίκ. Η Σοφία γνωρίζει ένα αγοράκι στο σχολείο, το οποίο και αυτό για τους δικούς του λόγους είναι, ξέρεις, απομακρυσμένο, δεν το θέλει κανένας και πάει λέγοντας, λόγω χρώματος. Και είναι σε ένα κεφάλαιο που είναι σε κάτι καταράχτες. Ναι. Και μιλάνε μαζί κυρίως για τη ζωή, αλλά με μια έτσι παιδική αφέλεια. Και επειδή είχα κλείσει τα μάτια μου και φαντάστηκα να πέφτουν οι καταράχτες και να στεφανώνε πάνω στα βράχια, μου άρεσε πάρα πολύ σαν εικόνα. Και τη θεώρησα πολύ γλυκιά και τη δίνουν υποσχέσεις για τη φιλία τους εκείνο το κεφάλαιο. Και ήταν νομίζω η τελευταία και θετική εικόνα, χαρούμενη εικόνα του βιβλίου αυτού. Εμένα μου λες. Μα από εκεί και πέρα ξεκίνησα εγώ να κλαίω. Ναι, από εκεί και πέρα ξεκινάει ουσιαστικά το βιβλίο. Από το 29-30 κεφάλαιο ξεκινάει μετά να είναι πολύ πιο, ξέρεις, άγριο. Η Δήμητρα ρωτάει αν ήταν εύκολο το να εκδώσεις. Κοίταξε, το πρώτο βιβλίο ήταν πάρα πολύ δύσκολο να εκδοθεί για τον λόγο ότι ήταν 2 σε 1. COVID και γκέι. Δηλαδή δεν θέλεις και κάτι άλλο για την Ελλάδα, να πεις ότι δεν γίνεται. Οπότε επειδή εμείς δεν ήμασταν συνηθισμένοι με mail, με τηλεργασία, δηλαδή οι άνθρωποι δεν δούλευαν από τα σπίτια τους τότε στην Ελλάδα. Δουλεύαμε όλοι live, ας πούμε, σε real, ας πούμε, place κτλ. Ήταν όλοι κλειστοί. Δηλαδή, θυμάμαι, έστανα το mail για το βιβλίο και κάποιοι μου λέγανε Πυθαγόρα, έχουμε παγώσει την εκδοτική παραγωγή για 4 μήνες, 5. Άλλοι μου λέγανε θα το ανοίξουμε, αλλά θα ανοίξουμε το 22 και τότε ήταν ακόμη 20. Υπήρχε αυτό το κομμάτι. Κάποιοι γύρισαν και μου είπαν ότι λόγω του θέματος εμείς το θεωρούμε πάρα πολύ risky business και δεν θέλουμε να το εκδώσουμε. Οπότε, και θα το πω και ευχαριστώ τις εκδόσεις Πηγή, έτσι, που πραγματικά το πίστεψαν και δεν τους ενδιέφερε το ότι θα πραγματικά τα risky business, το οποίο τελικά τους βγήκε θεωρώ σε καλό. Γιατί τελικά αποδείχτηκε ότι ένα τέτοιο βιβλίο έχει θέση στην Ελλάδα. Ότι υπάρχει κόσμος που μπορεί να το αγκαλιάσει. Μαμάδες που μου έχουν στείλει, έφηβοι που μου έχουν στείλει και με είπαν ότι λόγω του βιβλίου κατάλαβα τα queer άτομα που έχω στη ζωή μου, κατάλαβα τον εαυτό μου, κατάλαβα το παιδί μου. Οπότε φαίνεται ότι ο κόσμος το είχε ανάγκη να υπάρξει ένα τέτοιο βιβλίο στις ζωές τους. Οπότε θεωρώ ότι δεν το μετάνιωσαν, αν κρίνω το ότι εξέδωσαν και το δεύτερο βιβλίο, το δικό μου. Αλλά δεν είναι εύκολο σίγουρα. Στην Ελλάδα νομίζω ότι είναι πάρα πολύ το κομμάτι του, αν θέλεις να εκδοθείς, είναι εύκολο για μικρούς κυρίως εκδοτικούς. Αλλά η μεγάλη εκδοτική θεωρώ ότι πολλές φορές, ας πούμε, μου είχαν πει εμένα ότι θέλει πελατειακές σχέσεις και να τους ξέρεις, να είσαι λίγο πιο μέσα σε αυτό. Ή ας πούμε, παρατηρώ ότι έχουμε εκδώσει 800 φορές το George Orwell το 1984 σε 800 διαφορετικές εκδόσεις. Δώσε μια ευκαιρία σε ένα καινούριο. Γιατί να εκδώσεις ξανά το 1984 σε 87η έκδοση με διαφορετικό κεφάλαιο. Υπάρχουν τόσοι άνθρωποι που μπορεί πραγματικά, ξέρεις, πώς να σου το πω, ρε παιδί μου, να σου προσφέρουν κάτι άλλο στα βιβλία σου και στο attitude του εκδοτικού. Αλλά εντάξει. Δεν το παίρνω προσωπικά. Και το δεύτερο βιβλίο ήταν το τελευταίο που σκεφτόμουν. Αν και δίνει σίγουρα με τεράστια βοήθεια, έτσι. Αν έχεις ένα μεγάλο εκδοτικό, ο οποίος αγοράζει ράφια σε public, σε ιαννό, δίνει χρήματα ενώ και έχουν ολόκληρο section με αυτό. Είναι πολύ πιο εύκολο. Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή αυτό που κάνω είναι καθαρά μόνος μου. Δηλαδή, παλεύω, δεν υπάρχει, ξέρεις, το βιβλίο παντού. Πρέπει
να το ζητήσουν για να το φέρουν. Και πάει λέγοντας. Πρέπει δηλαδή να κάνω κυρίως εγώ αυτό που λέμε, ρε παιδί μου, τη δουλειά, τη χοντρή, κάπως. Καταλαβες. Ναι. Είναι συν και πλην. Θέλω να μου πεις, από τις παρουσιάσεις σου, τι σου έχει μείνει. Έχουν γίνει 3 παρουσιάσεις, μία στο Λονδίνο, μία στη Θεσσαλονίκη, μία στην Αθήνα, για το τι θυμάσαι από το θάνατό σου. Και έχει γίνει και μία 4η στις Σέρρες, για το ήμουν έστω όταν πέθανα. Ναι. Κάτι που να σου έχει μείνει έντονα. Κοίταξε, σίγουρα πάντα... Κοίταξε, είναι το άγχος σίγουρα, αρχικά το πρώτο πάντα που έχω στην παρουσίαση, γιατί έχω το σύνδρομο της αποτυχίας, οπότε φοβάμαι πάρα πολύ μην αποτύχω, μήπως πάω και είμαι μόνος μου, ξέρεις, με 3 άτομα. Νομίζω ότι αν πρέπει να επιλέξω, θα πω ότι ίσως η αγαπημένη μου ήταν στην Αθήνα. Θα σου πω γιατί. Γνώρισα πάρα πολλά άτομα, όπως προφανώς και εσένα, για πρώτη φορά από τα social media και στην Αθήνα αισθάνθηκα μόνος μου. Καλά, και στο Λονδίνο προφανώς αισθάνθηκα μόνος μου, έτσι, άσχετο και αυτό. Αλλά στην Αθήνα αισθάνθηκα ότι δεν έχω τους συγγενείς μου να με σαπορτάρουν, τους παλιούς μου φίλους. Ότι ήταν όλα από την αρχή. Ότι όλος ο κόσμος που ήταν εκεί ήταν λόγω των social media και όχι του Πυθαγόρα, ξέρεις, που ξέρω το δημοτικό γυμνάσιο. Και αυτό με χαροποίησε πάρα πολύ. Αλλά σίγουρα και του Λονδίνου μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί ήδη στο Λονδίνο περιμέναμε πραγματικά να έχουμε 10 άτομα. Τα είχαμε τρίσει. Δηλαδή, μου είχαν πει οι φίλοι μου, κάποιοι κιόλας είχαν φύγει κιόλας και το ξέρω Ρεζίλ. Ήταν στο Hellenic Center, που τώρα διδάσκω, by the way, ελληνικά εκεί, και κάθε φορά το θυμάμαι όταν βλέπω την αίθουσα. Και καταλήξαμε να είμαστε γύρω στα 45 με 50 άτομα. Και θυμάμαι, ήμασταν με τη Μαριλίτα που έχετε υπέροχα πλάσματα. Και βλέπαμε κόσμο να έρχεται. Και έλεγα, έχουν μπερδευτεί γιατί κάνουν εκδηλώσεις εκεί. Λέω, μήπως γίνεται κάποια άλλη εκδήλωση. Που αυτοί δεν έχω καταλάβει ότι έρχονταν εμένα, τον ανώνυμο, να μιλάω για το βιβλίο μου. Και τελικά πραγματικά, δεν ξέρω, ήρθαν και από άλλες περιοχές μου, πάνω από το Brighton και τα λοιπά, από το Kent. Οπότε μαζεύτηκαν περίπου 50 άτομα στο Λονδίνο, που ήταν η πρώτη μου χρονιά. Δηλαδή, δεν ήξερα πολλούς ανθρώπους τον πρώτο χρόνο. Νομίζω αυτό ήταν για μένα το σοκ. Τελικά η δύναμη των social, ξέρεις, και η δύναμη αυτού του βιβλίου, έτσι. Το ότι άγγιξε πολλούς ανθρώπους. Αυτό. Τελικά έχει μεταφραστεί στα αγγλικά. Κοίταξε. Είναι μια μεγάλη ιστορία αυτή. Που πραγματικά είναι ένα κατάρα ότι θυμάσαι το θάνατό σου. Δεν το αν θα μεταφραστεί ή όχι. Όχι θεωρητικά. Έχουμε το πρώτο draft. Έχουμε το πρώτο. Δηλαδή το τι θυμάσαι το θάνατό σου στα αγγλικά υπάρχει. Σαν πρώτη μορφή. Αυτό το μήνα περιμένω τον editor να γυρίσει. Αυτός είναι Άγγλος και έχει σπίτι στην Κέρκυρα, στην Κεφαλονιά. Οπότε τώρα ήταν 2 εβδομάδες στην Κεφαλονιά και περιμένω να επιστρέψει για να το δουλέψουμε μαζί. Οπότε αυτός ο editor θα ξαναδιαβάσει το βιβλίο, θα αλλάξει κάποια πράγματα γιατί η μεταφράστρια μένει στη Νέα Υόρκη. Οπότε κάποια πράγματα είναι λίγο διαφορετικά μεταξύ των αγγλικών εκεί. Ναι. Οπότε ο editor αυτός κάπως θα τον μπαλώσει το πράγμα και μετά θέλω άλλο ένα άτομο, είμαι ανάμεσα σε 2 άτομα, δεν ξέρω ποιο από τα 2, που είναι Άγγλοι και οι 2, που θέλω να το διαβάσουν και να μου πούνε, ξέρεις, αν είναι φυσικό. Αν είναι ένα βιβλίο το οποίο το διαβάζεις στα αγγλικά και λες είναι, ας πούμε, English, είναι αγγλικά, δεν είναι ελληνικά που μεταφράστηκαν στα αγγλικά. Και από εκεί πρέπει να βρω έναν agent, γιατί εδώ πέρα δεν δουλεύεις, ξέρεις, random, πας και το στέλνεις μόνος σου, πρέπει να βρεις ένα πρακτορείο, το οποίο να πιστέψει στην ιδέα σου και να την προωθήσει. Εγώ την πιστεύω την ιδέα και επειδή δουλεύω στο βιβλιοπωλείο και βλέπω τα queer βιβλία που αγοράζουν, θεωρώ ότι το θυμάσαι το θάνατό σου έχει χώρο στην αγγλική, ξέρεις, queer λογοτεχνία. Αλλά είναι risky business γιατί από τη μία μπορεί οι Άγγλοι να το βρούνε πάρα πολύ dramatic και να πούνε εσύ γιατί τόσο δράμα. Με τον παπά, με τη μαμά, Δεν μπορούν να καταλάβουν την ελληνική νοοτροπία. Γιατί δεν υπάρχει εδώ αυτό. Ειδικά στο Λονδίνο. Δηλαδή το κομμάτι του γκέι να καθόμαστε να το αναλύουμε δεν υπάρχει τίποτα. Ούτε στον δρόμο, κυκλοφορείς όπως θέλεις εσύ, τίποτα. Οπότε δεν ξέρω να το πάρουν λίγο, γιατί τόσο δράμα, είναι πολύ ανίκιο από μένα. Ή αν θα το πάρουν, είμαι πολύ τυχερός που το ζω λοιπόν και τα έχω όλα από το day one στη ζωή μου. Ενώ στην Ελλάδα κάποιοι μπορούν να υποφέρουν ακόμη. Καταλαβες. Θα δούμε. Φτάσαμε στην τελευταία ερώτηση. Τέλεια. Ερώτηση 20. Ξαναλέω, δεν την έκανα εγώ. Φοβάμαι πραγματικά. Πότε θα βγει το επόμενο Πυθαγόρα? Λοιπόν, παιδιά, πραγματικά. Έχω πάρα πολλές ιδέες που είναι μικροειδές
και μεγάλες μαζί, ας πούμε, ενώ κάποια έτσι βασικά πράγματα της πλοκής και κάποια πολύ μικρά, τα οποία όλα μαζί δεν δένουνε, για να καταλάβεις. Που σημαίνει ότι πρέπει να πετάξω κάποιες ιδέες και να ενωθούν κάποιες άλλες. Εγώ, γι' αυτό και όταν με έναν εκδοτικό μεγαλύτερο που μιλήσαμε και μου είχε πει ότι θα ενδιαφερόταν, αλλά μου είπε ότι μέσα στα πλαίσια του συμβολέου πρέπει να υπήρχε ένα βιβλίο το χρόνο. Όχι για μένα ένα βιβλίο το χρόνο. Εγώ, σαν Πυθαγόρας, δεν μπορώ. Και δεν θέλω. Δεν γίνεται για μένα προσωπικά να πάω να γράψω ένα νέο βιβλίο. Όταν αυτή τη στιγμή, τώρα που μιλάμε, θα μου στείλουν για το δεύτερο, θα ακούσω feedback, θα δω πώς μπορώ να βελτιωθώ. Τι πήγε λάθος, τι πήγε σωστά. Ξέρεις, να δέσει λίγο μέσα μου. Έχω κάποιες ιστορίες, δεν έχω μπορέσει ακόμη να τις βάλω στη σειρά. Όχι επειδή δεν έχω χρόνο, αλλά επειδή ακόμη δεν είναι έτοιμη η ιδέα. Αυτό που σίγουρα θέλω είναι να γράψω κάτι ευχάριστο. Να είναι κάτι που ναι μεν να έχει τις δυσκολίες του, γιατί πάλι θέλω να αγγίξω κάποια κοινωνικά θέματα και νομίζω ότι πάντα θα το κάνω αυτό, αλλά δεν θέλω να έχω ταχυπαλμία με το βιβλίο μου, να μου δημιουργεί έναν αρνητισμό. Θέλω να υπάρχει χαρά αυτό. Δηλαδή μου λες ότι θα γράψεις βιβλίο και εγώ δεν θα κλαίω. Θα γράψεις, αλλά νομίζω ότι θέλω να υπάρχει λύτρωση. Και αυτή τη φορά η λύτρωση δεν θέλω να έρθει μετά τον θάνατο. Νομίζω ότι αυτό κυρίως είναι το κομμάτι της ψυχοθεραπείας της δικής μου. Ότι που μου έχει μάθει ψυχοθεραπεία ότι καλός ή κακός βιβλία τέτοια, ταινίες τέτοιες, άθελά σου επηρεάζουν τον τρόπο που σκέφτεσαι κιόλας. Δηλαδή, όταν εγώ βλέπω συνέχεια ταινίες για το HIV, για την βία, για το ρατσισμό, αυτόματα το μυαλό μου μπαίνει σε ένα mode διαφορετικό. Κατάλαβες τι σου λέω? Οπότε προσπαθώ λίγο να ρίξω τους τόνους, αλλά εγώ για να γράψω θέλω ένα δυνατό συναίσθημα. Το πρώτο το γράψα από απόλυτο έρωτα και το δεύτερο από απόλυτη θλίψη. Οπότε τώρα είμαι ούτε ερωτευμένος, ούτε θλιμμένος. Δηλαδή, έλα να μου χώσεις σφαλιάρα, ας πούμε, στην Αγγλία, λίγο να μπω, να ζήσω κάτι έντονο. Κατάλαβες, θέλω μια ένταση στη ζωή μου για να μπορέσω να γράψω. Λοιπόν, θέλω να ρωτήσω κάτι. Δεν είναι στις ερωτήσεις, τελειώσαμε με αυτό. Να σηκωθώ και λίγο γιατί έχω ξαπλώσει. Λοιπόν, όταν ξεκινήσαμε να μιλάμε, μας είπες ότι σκέφτηκες την ιδέα της άφιλης φωνής στο σκοτάδι και ότι είχες μέσα στο μυαλό σου 4 διαφορετικά κόνσεπτ. 4 διαφορετικές ιστορίες που στο τέλος καταλήγανε στο νεκροταφείο. Αυτό μας είπες. Ναι. Θεωρείς ότι και το τρίτο θα είναι πάλι στην άφιλη φωνή? Όχι, αυτό τελείωσε μόνιμα. Το είχα πει κιόλας και στην παρουσίαση της ΣΕΡΕΣ ότι αυτό το κόνσεπτ για μένα τελείωσε. Και τελείωσε γιατί θεωρώ ότι και αυτή η ανθρώπινη σχέση που μου προκάλεσε αυτή την έμπνευση τελείωσε. Δηλαδή με το ήμουν 11 όταν πέθανα, θεωρώ ότι έκλεισε το πακέτο του έρωτα πόνου, το δίπολο αυτό, και είναι καλό να ξέρεις πού σταματάς. Ήμουν τυχερός γιατί το δεύτερο βιβλίο συνεχίζει να μου λένε όλοι ότι Πυθαγόρα πραγματικά μας αρέσει εξίσου ή και περισσότερο ή είναι πιο όριμο ή το ένα το άλλο. Δεν πρόλαβε κάποιος να πει Πυθαγόρα, κούρασε. Δεν χρειάζεται να φτάσουμε να σου πει κάπως εσύ, φτάνει. Και ξέρεις τι, ήταν μια δοκιμασμένη συνταγή για μένα. Έπαιξα safe για να μπορέσω να βελτιώσω τεχνικά τη συγγραφή μου. Τώρα θέλω να βγω από τα νερά μου. Να δοκιμάσω κάτι άλλο. Το οποίο πάλι δεν μπορεί να είναι κάτι εντελώς διαφορετικό από τον Πυθαγόρα. Δεν θα δείτε από μένα επιστημονική φαντασία, μάγκα κτλ. Να γράφω, ας πούμε. Θα είναι πάλι εγώ, αλλά σε άλλο κόνσεπτ. Οπότε έρχομαι εγώ πάλι, η κακιά η πεθερά, και ρωτάω. Ναι. Είπες ότι ήταν 4 οι ιστορίες που είχες στο μυαλό σου για αυτό το βιβλίο. Ναι. Θα τις χρησιμοποιήσεις τις άλλες 2 ιστορίες που έχουν μείνει κάπως διαφορετικά, χωρίς ας πούμε? Ναι, είναι πολύ ωραία ερώτηση αυτή και κανένας δεν μου την έχει κάνει, ενώ τους είχα πει, να σου πω την αλήθεια, τότε για τις ιστορίες. Την τέταρτη ιστορία δεν την ήξερα ποτέ. Είχα πει θα μου έρθει. Η τρίτη ιστορία με τίποτα. Δηλαδή δεν αξίζει καν. Δηλαδή είναι μια ιστορία, τώρα που τη σκέφτομαι πια ως 30 και όχι ως 23, όταν την πρώτη είχα σκεφτεί, πέρασε και δεν ακούμπησε. Δηλαδή εγώ δεν το διάβαζα ποτέ. Οπότε δεν θα τη γράψω και ποτέ. Να ξέρεις, μόλις κλείσουμε... Ναι, καλέ, θα την πω. Είναι έτσι τώρα. Θα την πω. Χαίρομαι. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Δεν το πιστεύω τώρα θα βλέπω
το βράδυ θα σε βάζω στο YouTube και θα μας ακούω 1 ώρα και 12 λεπτά, Παναγία μου, κόψε κάτι Μαρίνα, θα είναι τεράστιο και θα είμαι στο κανάλι σου. 1 ώρα και 12 λεπτά είναι η κλίση, η εγγραφή είναι 1 ώρα και 1 λεπτό. Τέλεια, για να είναι 1 ώρα για τους ψυχαναγκαστικούς, να είναι ακριβώς 1 ώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ πραγματικά για όλη τη βοήθεια και θέλω να σου το πω αυτό και για όλη τη στήριξη που έχεις δείξει και στα 2 βιβλία. Γιατί νομίζω για άτομα σαν και σένα κάποιοι γράφουν, δηλαδή δίνεις μου έδωσες τέτοια δύναμη στο πρώτο βιβλίο και τέτοια αισιοδοξία ότι εσύ, αφού αυτή η κοπέλα σε έπαιρνε και ούριαζε, έκλαιγε, έρανε, μάλλον δεν είσαι τόσο άχρηστος όσο πιστεύεις. Μάλλον μπορείς να αγγίξεις κάποιους ανθρώπους που δεν εντάσσονται καν στο community. Δηλαδή, εμένα αυτό μου έδωσες τότε μία δύναμη και το πάθος που περίμενες για το δεύτερο και με ρωτούσες και αυτά, με βοήθησες πάρα πολύ. Θέλω να πεις κάτι εσύ, το έχω πει κι εγώ στο βίντεο όταν τελείωσα την πέτα ανάγνωση. Θέλω να πεις τη δικιά σου μεριά της ιστορίας, όταν διάβαζε τα κεφάλαια και ερχόντουσαν τα ηχητικά. Βασικά έρχονται τα μηνύματα. Τότε νομίζω το καλοκαίρι, εγώ ήμουν στην κρυοπηγή με μία φίλη μου τότε από το Λονδίνο και πήγαμε να περάσουμε ένα ωραίο διήμερο, να χαλαρώσω και να μου έρχονται μπαμ, μπαμ ειδοποιήσεις και να ακούω τη Μαρίνα, το πιστεύω, θα σε σκοτώσω, να μου στέλνει φωτογραφίες που να κλαίει. Να φωνάζει μαμά της, γιατί το έκανες αυτό στο παιδί μου. Και λέω, παιδιά, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα εδώ πέρα, έτσι. Εγώ ήρθα να χαλαρώσω και άλλη με βρίζει. Ήσουν πιο γρήγορη beta reader. Το διάβασες πιο γρήγορα από όλους. Και ήσουν και η μοναδική που βρήκε το τέλος, το πρώτο. Και γι' αυτό το λόγο το τέλος δεν είναι αυτό που ήταν όταν η Μαρίνα διάβασε το βιβλίο. Και θεωρώ ότι τώρα που το διάβασες, δεν πιστεύω ότι κατάλαβες το τέλος. Έτσι δεν είναι? Θα είμαι ειλικρινής, δεν θα πω βλακίες. Εγώ το ήξερα το τέλος. Γιατί αν ναι, ρε, το είχα πει στην Αθήνα. Ναι, αλλά όταν το είχα πει ενώ στην Αθήνα, ήσουν. Ναι, είχα πάθει εγκεφαλικό γιατί δεν το περίμενα. Και αν θυμάσαι, στην Αθήνα μου είχες πει ότι Μαρινά, επειδή βρήκες αυτό, θα αλλάξω αυτό, θα το κάνω έτσι, έτσι, ναι. έτσι. Αλλά ούτε εσύ, και κατ' επέκταση δεν μπορούσες να μου πεις, ήσουν σίγουρος στο πού θα επιστρέψει η Σοφή. Ήταν το πιο δύσκολο ever αυτό. Δεν ήξερα πού θα επιστρέψει. Και ουσιαστικά μου έλεγες, σκέφτομαι να το κάνω έτσι, να γυρίσει εκεί, να γυρίσει εκεί, να γυρίσει εκεί, να γυρίσει εκεί. Και τελικά σου λέω πού θα γυρίσει. Δεν ξέρω. Ναι, δεν ξέρω, δεν ήξερα. Αυτό με δυσκόλεψε μπροστά. Γι' αυτό και πήγε πολύ πίσω το βιβλίο. Δεν ήξερα πού θα επιστρέψει. Η δεύτερη ευκαιρία. Είναι ένα κοριτσάκι 10χρονο που δεν ήξερε σε ποια μαμά θα θέλει να πάει ή σε καμία τελικά. Δηλαδή ήταν πάρα πολύ τρική για μένα. Λοιπόν, θέλω να πεις τι λέω εγώ όταν τελειώνω τα βίντεο, θυμάσαι? Τι λες τότε? Σημασία έχει ότι διαβάζεις. Σημασία έχει ότι διαβάζεις, όχι τι διαβάζεις. Δεν έχει σημασία τι διαβάζεις, σημασία έχει ότι διαβάζεις. Χωρίζουμε. Δεν σου ξαναμιλάω. Αρέσει που εγώ κιόλας έτσι. Το βάλω και το βιβλίο εγώ, άλλο ζω. Έλα, εντάξει, είναι πρωί και έχω πιει μόνο 2 κούπες καφέ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ πέρα είναι 11 και 4 ακόμα, έτσι. Εγώ ξυπνήσα από το 8,5 ώρα για να καλοπιστώ για πάρτι σου. Εσύ εκεί πέρα είναι 1 και 4 αυτή τη στιγμή. Ναι, είναι 1 και 4, αλλά όπως σου είπα, γιατί τώρα θα κάνουμε expose, κοιμήθηκα στις 6 και σηκώθηκα στις 9.30 γιατί ήμουν όρθια και έγραφα. Ναι, εσύ και αυτό. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι της Μαρινάς και να μας αφήσετε κάτω στα σχόλια να έχετε διαβάσει κάποια από τα βιβλία ή αν σας φάνηκαν ενδιαφέροντα και δεν θέλετε να τα πάρετε. Στο κάτω μέρος θα έχει το Instagram αυτού του ανθρώπου, θα έχει το YouTube αυτού του ανθρώπου. Όχι, στο κάτω μέρος θα το έχει, δεν τα βάζω εγώ. Είμαι τόσο εξηγημένος εσύ. Ελάτε και στο σπιτικό μου το φτωχό, αν θέλετε να ακούσετε βίντεο για βιβλία. Και ελπίζω κάποια στιγμή να σε φιλοξενήσω και εσένα στο κανάλι μου. Αλήθεια στο λέω, θέλω πάρα πολύ. Πρέπει να βρούμε. Θα το γράψεις, θα εκδοθεί και θα σε φιλοξενήσω. Θα το πιστέψεις. Δεν θα πεις μακάρι, θα το γράψω και θα το εκδώσω. Και θα γίνει. Ευχαριστώ που ήσουν εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Bye.